στο σημείο, στην Αγία Παρασκευή, εδώ στο Μενίδη. Ένα ελικόπτερο φτάνει και πάλι εδώ για να ρίξει νερό στο βάθος. Βλέπω πως η φωτιά επεκτείνεται. Ρίχνουν τώρα μέσα στον οικισμό για να καταλάβετε πόσο τραγική είναι η κατάσταση. Ρίχνουν νερό μέσα στον οικισμό για να μην επεκταθεί περαιτέρω και κάψει και άλλα σπίτια. Να, εδώ στα δεξιά δυστυχώς μεταφέρεται. Νίκο, πρόσχε το πυροσβεστικό. Πάμε τώρα. Έχει πετροκάς. Θα πρέπει να φύγουμε. Έχει φιάλες υγραερίου. Πάμε λίγο πιο κάτω, Νίκο. Πάμε λίγο πιο κάτω. Εμείς θα μείνουμε στην εικόνα αυτή, Μίλτο Σακελάρη, από την περιοχή της Αγίας Παρασκευής, που πραγματικά είναι σε κίνδυνο. Απίστευτη η φωτιά. Τραβάνε φιάλες υγραερίου εδώ οι κάτοικοι. Πάμε πίσω, Νίκο, σε παρακαλώ. Πάμε πίσω, πάμε πίσω. Ο Νίκος, ο Χατζηστηλιανός και ο Σταύρος ο Μερτήρης σας μεταδίδουν τη ζωντανή εικόνα από τις δραματικές ώρες στην Αγία Παρασκευή. Είδαμε πόσοι άνθρωποι μπήκαν στα αυτοκίνητα, άρχισαν να τρέχουν από το σημείο στο οποίο έσβηναν ένα σπίτι. Δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ. Μας κάνουν νόημα να φύγουμε. Πάμε προς τα κάτω. Η φωτιά επεκτείνεται. Έρχεται και ένα ελικόπτερο τώρα να ρίξει νερό. Ας ελπίσουμε ότι δεν υπάρχουν εγκλωβισμένοι, γιατί πραγματικά, Μίλτο, η φωτιά σας περικύκλωσε. Παρακολουθούσαμε τους εθελοντές και τους κατοίκους της περιοχής που με μία μάνικα στο χέρι από αυλή σε αυλή πήγαιναν οι άνθρωποι, μία ανθρώπινη αλυσίδα. Προσπαθούν να κρατήσουν όρθια τα σπίτια τους, να μην κινδυνεύσει κανείς. Στέκονται και πάλι στο ύψος των περιστάσεων, των δύσκολων συνθήκων, της δραματικής κατάστασης που βιώνουν εδώ και πολλές ώρες στον οικισμό της Αγίας Παρασκευής, ο οποίος φλέγεται, Λίνα, από σημείο σε σημείο, από σπίτι σε σπίτι. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτά τα οποία βλέπω. Λυπάμαι πάρα πολύ για αυτές τις εικόνες τις οποίες αντικρίζω με τους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να σβήσουν τη φωτιά, η οποία καίει ακόμη ένα σπίτι. Έχει πιάσει και στα αριστερά φωτιά. Έχει πιάσει και στα αριστερά φωτιά. Δεν μπορεί να τη σταματήσει κανείς. Πνέουν τόσο ισχυροί άνεμοι στην περιοχή. Ακούτε τις ρηπές του ανέμου. Λίνα, έχω χάσει την επιστροφή. Δεν ξέρω αν με ακούτε τώρα. Ακούτε τις ρηπές του ανέμου. Ακούγονται και κρίξεις. Πάμε πιο πίσω, πάμε πιο πίσω. Ακούγονται και κρίξεις. Πρέπει να κατέβουμε προς τα κάτω. Πάμε, Νίκο, έχουν φύγει όλοι. Έχουν φύγει όλοι. Ναι, Λίνα, δυστυχώς πιάνει και αυτό το κομμάτι. Ακούτε τις σιρήνες των αστυνομικών εδώ για να απομακρυνθούμε όλοι. Δείτε τον κόσμο πώς τρέχει, δείτε τον κόσμο πώς τρέχει να σωθεί. Δείτε πώς επεκτείνεται η φωτιά. Νίκο, έλα πιο πίσω σε παρακαλώ. Ο κόσμος τρέχει να σωθεί. Φεύγουν στα αυτοκίνητα, μπαίνουν όλοι, Νίκο. Τρέχουμε. Βγείτε γρήγορα. Λίνα, πραγματικά είναι ανατριχιαριστικό, σοκαριστικό αυτό που συμβαίνει εδώ. Δεν υπάρχουν λόγια. Δεν υπάρχουν λόγια για αυτό που συμβαίνει εδώ. Νίκο, έλα πίσω. Δείτε πόσο γρήγορα η φωτιά μας κύκλωσε. Οι άνθρωποι τρέχουν να σωθούν. Τρέχουν, βοηθούν ακόμη και ένα σκυλί. Έχει κόσμο πάνω ο οποίος κατεβαίνει. Είναι απίστευτο, πάμε πίσω. Έχει κολόνες της ΔΕΗ, πάμε πίσω. Έχει φουντώσει. Ακόμη ένα σημείο με πεύκα, με πάρα πολύ ψηλά δέντρα, δίπλα στα σπίτια. Είδαμε πόσοι άνθρωποι έφυγαν τρέχοντας, Λίνα. Έφυγαν τρέχοντας για να σωθούν. Δεν το έχω ξανασυναντήσει ποτέ αυτό. Δεν έχω ξανασυναντήσει τόσο επιθετική φωτιά. Δεν έχω ξανασυναντήσει φωτιά η οποία μέσα σε ελάχιστα δευτερόλεπτα να καλύπτει πάρα πολλά μέτρα και να κατεβαίνει και προς τα κάτω.